Με την παρουσία μου αυτή θέλω να αναφερθώ στο μήνα Σεπτέμβριο. Είμαι ο Θεοδόσιος Μπουγάη και το τηλέφωνο μου, το κινητό, είναι 695 82 79 314. Την 1η Σεπτεμβρίου έχουμε την έναρξη του θρησκευτικού ημερολογίου και είναι της Ινδίκτων. Κατά το μήνα αυτό την χάνει να χωρίζουν και πολλά ζευγάρια τα οποία δημιουργήθηκαν τους προηγούμενους μήνες που είχαμε τις διακοπές. Γι' αυτό το θέμα ένας μεγάλος πορτροβαδούρος, μουσικοσυνθέτης, ποιητής, ο ανυπέρβλητος Κώστας Χατζής, έχει γράψει ένα πολύ ωραίο τραγουδάκι σε ένα υποτιθέμενο ζευγάρι. Ας το ακούσω. Άννα, δώσ' μου για να σε θυμάμαι, το μικρό χτενάκι που κρατάς. Μπήκε ο Σεπτέμβρης και φοβάμαι το όνειρο πως τέλειωσε για μας. Πάρε ένα κοχύλι απ' το Αιγαίο, να έχεις στο ταξίδι συντροφιά, κι από το φιλί το τελευταίο κράτησε στα χείλη την δροσιά. Η καρδιά μου φίλο φίλο ματωμένη 30 φιλιά, στο Αιγαίο και στον ήλιο, Θεέ μου πως νιώθω μοναξιά. Άσε την αλμύρα από τα λάτι, κάτω από τα μάτια της σιωπής, πάρε της φυγής το μονοπάτι, τέτοια ώρα τίποτα μην πεις. Μόνο θα ξανάρθω να μου τάξεις, όταν το μαντίλι θα χαθεί, βγες στην κουπαστή να το φωνάξεις, σ' όλο το Αιγαίο να ακουστεί. Η καρδιά μου φίλο φίλο ματωμένη 30 φιλιά, στο Αιγαίο και στον ήλιο, Θεέ μου πως νιώθω μοναξιά. Αξίζει για το Κώστα το Χατζή να πούμε ακόμα ένα τραγουδάκι. Άσε με να κάτσω πλάι σου κι ό,τι θέλει η συλλογή σου, δεν θα σου μιλώ, δεν θα σου μιλώ. Μίλα με τους άλλους γύρω σου για να ακούω τη φωνή σου, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Σύνορα η αγάπη δεν γνωρίζει, πόσο σ' αγαπώ, πόσο σ' αγαπώ. Γέρνεις και ο ίσιος σου μ' αγγίζει, και εγώ ρηγώ, και εγώ ρηγώ. Γέρνεις και ο ίσιος σου μ' αγγίζει, και εγώ ρηγώ, και εγώ ρηγώ. Άσε με απ' το ποτήρι σου μια γουλιά να πιω ακόμα, δίψασα πολύ, δίψασα πολύ. Φεύγει η ζωή και χάνεται, και τα φιλί το μου στόμα λέει για να φιλεί,
λέει για να φιλεί. Σύνορα η αγάπη δεν γνωρίζει, πόσο σ' αγαπώ, πόσο σ' αγαπώ. Γέρνεις και ο ισκιός σου μ' αγγίζει, και εγώ ρηγώ, και εγώ ρηγώ. Σαν νέος κι εγώ, το ομολογώ ότι έχω περάσει μια τέτοια περιπέτεια στα νιάτα μου. Μόλις είχα απολυθεί από φαντάρ, χρόνια πολλά. Η πρωταγωνίστριά μου, μια γλυκιά κοπέλα, αλλοδαπή. Θα μου επιτρέψετε να μην πω τη χώρα. Μετά το χωρισμό, στη θλίψη μου απάνω, έγραψα ένα ποίημα. Φεύγεις. Φεύγεις και πας στα πέρατα της γης, και στις γαλήνης της η γη άρχισε η βροχή. Φεύγεις. Φεύγεις και αρχίσαν τα στιχιά τρελά να τραγουδούν. Η θάλασσα και ο ουρανός το σκοτεινό εμοιάσαν, κι άρχισε ο πόνος σαν φωτιά να μου καίει την ανάσα. Ήσουνα σαν τον άγγελο, τον γλυκοχαροπό, και τώρα που σε σκέφτομαι με πίκρα τραγουδώ. Αγάπη μου γλυκιά, εκεί που πας στα μακριά, σαν φτάνει η αυγή, κάνε και για εμέ μια προσευχή. Από τη θλίψη μου στον άδει περπατώ. Και κάνα 2-3 χρόνια αργότερα έγραψα κι άλλο ένα ποίημα. Στον καιρό που περνά σαν διαβάτης, ένας πόνος μου τρυπά την ψυχή, και θυμάται η καρδιά μου αθελάτης αναμνήσεις που σαν όνειρο έχουν χαθεί. Ήταν στου παλιού καιρού την καταιγίδα, πιο γερή και από την αστραπή, και μου έκαψε αυτή την κάθε ελπίδα που είχα θεμελιώσει μέσα στην ψυχή. Αναμνήσεις που όταν τις θυμάσαι θέλεις να ψάξεις κάπου να τις βρεις, μα όταν ξυπνήσεις από τα όνειρά σου βλέπεις πως για πάντα έχουν χαθεί. Και η δική σου η ανάμνηση μικρή μου θα μου μείνει πάντα μέσα στην ψυχή, σαν να αναπολώ την αγκαλιά σου που έχω χρόνια τώρα στερηθεί. Σε αγαπώ τρελή μικρή, σ' αγαπώ στο λέω, δεν θέλω να σε σκέφτομαι, μα όμως δεν μπορώ. Φυσικά πέρασαν τα χρόνια, γνώρισα έναν άλλον μεγάλον έρωτα, τη γυναίκα μου με την οποία είμαστε μαζί. Και προχωράμε στο μήνα Σεπτέμβριο και φτάνουμε στις 3 Σεπτεμβρίου. Μακρυγιάννης, Επανάσταση, το Σύνταγμα. Γι' αυτό το λόγο ένας άλλος μεγάλος συνθέτης, ο φίλος και γνωστός μου από τη χοροδία Πειραιώς, Ηλίας Ανδριόπουλος, έγραψε και αυτός αρκετά τραγούδια. Ένα εξ αυτών είναι το εξής. Μόνο να γράφεις το όνομά σου και εκείνο το έμαθες μισό, μα συλλαβίζεις τα όνειρά σου στο Άργος και στον Ηλισσό. Θα σε ξαναβρω στους Μπαξέδες 3 του Σεπτέμβρη να περνάς, και έτσι κουδιά στους καφενέδες τα παλικάρια να κερνάς. Κόσμου το στενό γεφύρι
θα το περάσουμε μαζί, θα είναι η καρδιά σου παραθύρι, τα λόγια σου παλιό κρασί. Θα σε ξανάβρω στους Μπαξέδες 3 του Σεπτέμβρη να περνάς, κι έτσι κουδιά στους καφενέδες τα παλικάρια να κερνάς. Και ένα τραγουδάκι. Τα ειδόνια πια δεν θα έρθουν στην Ιθάκη, μα πέρασμα θα έχει η ζωή. Ο κόσμος όλος είναι μια γιορτή, απ' την Τριπόλιτσα στο Δερβενάκι. Της Λησμονιάς το χόρτο δεν φυτρώνει, στα Γιάννενα, στα Ναύπλιστο Μοριά, σαν αγκαλιά και σαν κλιματαριά, ο 15 σύλλαβος απλώνει. Χωρίς ψωμί και δίχως καριοφύλλι, μονάχος θα μιλήσει στον λαό. Μια Κυριακή ξημέρωμα βαγιών, εσύ φωτιά κι ο κόσμος το φυτίλι. Και προχωράμε 8 Σεπτέμβρη, το γενέσιον της Θεοτόκου. Να και το κοντάκιο της εορτής. Ιωακήμ και Άννα, ονειδισμού ατεκνίας, και Αδάμ και Εύα ηλευθερώθησαν άχραντε εν τη Αγία γεννήση σου. Αυτήν εορτάζει και ο λαός σου, ενοχής των πτεσμάτων λυτρωθείς εν το κράζιν σοι. Ιστήρα τίκτη την Θεό τόκον και τροφών τη ζωής ημών. Και προχωράμε 14 του Σεπτέμβρη, τη Σταυροπροσκυνήσεως, του Σταυρού, που όλες τις δύσκολες στιγμές μας εκεί θα καταφύγουμε. Θα κάνουμε το Σταυρό μας βοηθώντας, ζητώντας τη βοήθειά του και βοηθώντας τον εαυτό μας. Να λοιπόν και για το Σταυρό μας ένα κοντάκι. Σταυρός ο φύλαξ πάσης της οικουμένης, Σταυρός η ωραιότης της Εκκλησίας, Σταυρός ευσεβών το κρατέωμα, Σταυρός πιστόν το στήριγμα, Σταυρός αγγέλων η δόξα και των δαιμόνων το τραύμα. Και φτάσαμε 21 του Σεπτέμβρη, ίσια ημέρα, ίσα νύχτα, το χειμερινό ή θερινό ηλιοστάσιο.
ή ησημερία. Κατά το μήνα Σεπτέμβριο, μαζί με τα ευχάριστα που λιγάκι ή πολύ παρουσιάσαμε, λέγεται ότι υπάρχει και έξαρση των συμπτωμάτων του πεπτικού συστήματος. Ιδιαίτερα πονάει το στομάχι μας. Λένε μερικοί, ρε, εγώ είχα ένα στομάχι που και πέτρες να έτρωγα θα τις έλειωνε. Αν δε, το στομάχι δεν είναι να λιώνει τίποτα, ούτε καν είναι υπεύθυνο για την πέψη, αλλά και για αυτή τη χώνεψη. Για την πέψη και για τη χώνεψη είναι άλλο όργανο. Είναι το στόμα μας με τα δόντια. Εκεί παίζεται ο μεγάλος ρόλος το αν το πεπτικό μας σύστημα είναι υγιές. Τα δόντια μας είναι υποχρεωμένα από τη φύση να λιώνουν καλά τις τροφές και συνάμα από τους ιελογόνους αντένες να βγαίνει το σάλιο, να αναμειγνύεται με την τροφή και να την κάνει ρευστή σαν PR. PR είναι οτιδήποτε ρευστό. Να μασιέται καλά η τροφή και να μην έχει ούτε καν σκληρά μέσα και έπειτα να την καταπίνουν. Αν υπάρχουν σκληρά τα οποία δεν μπορούν να μασηθούν, καλύτερα να βάλουν το χεράκι μας και να τα αποβάλουμε. Την ώρα που καταπίνουμε, επειδή από τη μάσηση αυτή και την ανάμειξη του σάλιου με τις τροφές μπορεί να έχουν δημιουργηθεί διάφορες μικροτοξίνες που μπορούν να βλάψουν τον ισοφάγο, γι' αυτό η φύση έχει κάνει την προνοιά της και κάπου εδώ βαθιά στο λαρύγγι μας και από πάνω υπάρχουν αλιαδένες που εγκρίνουν μία βλένη. Την ώρα που καταπίνουμε, αυτή η βλένη ανακατεύεται με την τροφή ώστε να πονώσει τις τοξίνες, τις λίγες, αλλά και να κάνει πιο λία την τροφή για να κατέβει από τον ισοφάγο. Ο ισοφάγος δεν είναι υποχρεωμένος να κατεβάζει χοντρές τροφές. Όταν μία τροφή που δεν την έχουμε μασίσει καλά κατέβει στον ισοφάγο, του κάνει και δεν είναι κατάλληλη για να κατέβει, αλλά εμείς το πιέζουμε, κάνει μια διάταση και ερεθίζει τον ισοφάγο. Μόλις ερεθιστεί ο ισοφάγος όλο το μπροστινό μας σύστημα, το οποίο είναι μέσα από το στέρνο, αρχίζει και επιβαρύνεται. Να μην πω μολύνεται, αλλά ερεθίζεται. Και ο ερεθισμός αυτού του σημείου είναι το ονομαζόμενο ενδοθωράκιο άλγος, το οποίο είναι ο πατέρας του άγχους. Έπειτα, όταν κατεβάσουμε χοντρές τροφές στο στομάχι, είναι υποχρεωμένο βέβαια να τις λιώσει αυτός ο αναδευτήρας. Και όσο δουλεύει το στομάχι για να λιώσει και τις τροφές που δεν μασίσαμε καλά, τόσο αυξάνεται και το γαστρικό οξύ. Επομένως γίνεται μια δυσαρμονία μέσα στη βασική τροφή. Πολύ οξύ, παλιδρόμηση. Το πρώτο που θα κάψει και θα ερεθίσει είναι ο δωδεκαδάχτυλος. Αμέσως δημιουργείται το ελικοβακτηρίδιο που λέμε του πυλωρού. Το δεύτερο δημιουργεί παλιδρόμηση. Ήδη ο ερεθισμένος ισοφάγος δεν μπορεί να συγκρατήσει αυτό το υγρό και ανεβαίνει και μέχρι το στόμα καμιά φορά. Πολύ δυσάρεστη εμπειρία αυτό. Γι' αυτό λοιπόν η αρχή και το τέλος της σωστής διατροφής, και για να μην μας πονάει το στομάχι και ρίχνουμε ενοχές στο Σεπτέμβριο, είναι το καλό μάσιμα. Μασάτε, μασάτε, μασάτε. Ένας πολύ καλός γαστρεντερολόγος που μου τα εξήγησε αυτά, μου είπε δε και το εξής: και τον αέρα σαν θα φας, μάσισέ τον, σάλιωσέ τον, μίξωσέ τον και έπειτα κατάπιον. Εάν δεν
μασίσουμε καλά τις τροφές και αυξηθεί το γαστρικό οξύ, το παραγόμενο υλικό, ο όρος, με τις θρεπτικές ουσίες που πρέπει να έχει και την παραμικρή ποσότητα οξέως περισσότερη από ό,τι πρέπει, να μην πούμε ότι είναι η χολυστερίνη, η οποία μέσω του ορού μεταφέρεται στα κύτταρα και ίσως είναι αυτή η αιτία που τα κύτταρά μας παθαίνουν μια μικρή βλάβη και είναι μια μικρή πλασμάτωση, και μήπως τα ευαίσθητα όργανά μας δημιουργούνται τα πρώτα καρκινώματα, και ιδίως στο δέρμα. Τα στίγματα που τα έχω κι εγώ, δηλαδή, και εγώ ήμουνα μασαμπούκας, κατέβαινα χλαπαχλούπα τις τροφές και είχα πάθει το στομάχι μου. Γι' αυτό λοιπόν επαναλαμβάνω, μασάτε και ξανά μασάτε, διότι υγιές στομάχι χαρά, υγιής ισοφάγος ευτυχία και χαρά και γέλιο. Και επί τη ευκαιρία που είπαμε τόσα για το Σεπτέμβριο, μήνας του συνόλου είναι της φύσης, ας πούμε και ένα ποιηματάκι για τη φύση και ιδιαίτερα για τα δάση της. Εκεί στα σκιερά τα δάση που η κτήσης θεμελίωσε στην πλάση, εκάθισα για λίγο μια μέρα και κοίταγα λίγο πιο πέρα που κτίζαν τα πουλιά φωλιές. Κοίταζα τα άγρια τα κρίνα που μοσκοβόλαγαν και εκείνα, σκορπώντας ένα γύρο βοδιές. Και ο κότσιφας λαλούσε πιο πέρα, αργά, τεμπέλικα, όλη την ημέρα, σαν μέγας μελωδώσεις στον αιθέρα, απολαμβάνοντας της φύσης τη γλυκιά δροσιά. Και το μικρό ριάκι αργά κυλούσε, της κτήσης την εντολή ακολουθούσε, ποτίζοντας τα πεύκα τα πολλά και τα δέντρα τα πολλά. Θέλω να ζήσω πάντα εκεί πέρα, στη φύση τη γλυκιά μητέρα, να απολαμβάνω κάθε μέρα του δάσου τη γλυκιά δροσιά. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Έλα Μαρία. Μάρο.